Δεν θέλω να θρηνώ διπλά. Κρέμα σε φιλιά στον ελεύθερο λαιμό της. Η γη του την δάρα ζουν. Ναι ή όχι? Ναι και όχι, του τα δυο του. Ποια είναι η ψυχή μου? Πατρίδα μου η Σαλαμίνα, εκεί μεγάλωσα. Όταν η γυναίκα πλαγιάσει με άντρα που συχαίνεται τον εαυτό της. Γιατί να ζω! Τι περιμένω πια! Πριν πάνε οι Αχαιοί στην Τρία, ξένε. Αδύνατο να έχουν κλέψει τη γυναίκα μου από τη σπηλιά. Τους συμπαθώ τους Έλληνες. Κυρία, είστε ίδια η Ελένη. Κι εσείς, ίδιος ο Μενέλαος. Δεν ξέρω τι να πω. Με αναγνωρίσαμε. Ποτέ δεν είδα άλλη να της μοιάζει τόσο. Θα ξαλάσει. Καρδούλα μου. Όλοι νόμιζαν πως πήγε στην Τρία, στους άραβνους πύργους του ηλίου. Το κάλγας κικ δεν έβγαλε. Δεν διάβασε σημάδι. Τέλος! Αν μαρτυρήσω στον αδελφό μου πως βρίσκεσαι εδώ, σε σκότωσα. Το χαρικό καράβι έσκησε τα νερά. Ο Πάρης ήρθε. Τι! Σταθείτε! Και εκείνη μου το είπε και αυτός εδώ. Το είδε με τα μάτια του, σκοτώθηκε. Μόνο εγώ γλίτωσα το λεπίδι τους. Κάποια στιγμή πρέπει να ορθοποδήσω. Θυμάσαι τη μέρα που σε έκλεψε από τη Σπάρτη και ακολούθησε το μονοπάτι του ουρανού. Θα το πούνε Ελένη.